Σας καλωσορίζουμε σε ένα νέο επεισόδιο Success Story του Social Cuts by Social Way. Ένα επεισόδιο που έχει σκοπό να ενημερώσει νεαρούς επιχειρηματίες, επαγγελματίες καθώς και το ευρύ κοινό. Ονομάζομαι Μαρία Αριστίδου και σήμερα έχουμε μαζί μας την Παναγιώτα Κουτσόφτα, Διευθύντρια Έργου στον Κυπριακό Σύνδεσμο Αειφόρου Τουρισμού στην Κύπρο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη βιωσιμότητα του τουρισμού στην Κύπρο. Καλώς ήρθες, Γιώτα. Γεια σας, καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Έτσι θα θέλαμε να μας πεις λίγα λόγια για τον οργανισμό, για το έργο σας. Πες μας έτσι λίγα λόγια. Με μεγάλη μου χαρά. Ο Κυπριακός Σύνδεσμος Αειφόρου Τουρισμού, CSTI, έχει ξεκινήσει τη δράση του από το 2006 με στόχο να γνωρίσει και να ενημερώσει την τουριστική βιομηχανία τι είναι η αειφορία. Πλέον μπορεί να είναι μια λέξη ευρέως γνωστή που ακούγεται στην καθημερινότητα μας σχεδόν, αλλά σκεφτείτε το 2006 ήταν μια άγνωστη λέξη, κάτι ουτοπικό που σε πολλές περιπτώσεις ήταν κάτι που το εφάρμοζαν οι λίγοι και οι ρομαντικοί, ας τους αποκαλέσουμε. Έτσι. Με την πάροδο του χρόνου ευτυχώς άρχισε να αναγνωρίζεται η έννοια της αειφορίας, ποια είναι η έννοια της η πραγματική και ποιος είναι ο ρόλος της στην καθημερινότητά μας. Και δει στην τουριστική βιομηχανία που στην Κύπρο ο τουρισμός είναι αρκετός και μία κύρια πηγή εσόδων για την Κύπρο. Έτσι έχει ξεκινήσει τη δράση του από το 2006 και έχει καταφέρει μέχρι σήμερα να είναι ο ηγέτης στην τουριστική βιομηχανία με σκοπό την αειφορία, αναλαμβάνοντας δράσεις και διάφορα έργα που στοχεύουν σε αυτήν την κατεύθυνση και εννοείται με τη συμβουλή και τη συνεργασία πάρα πολλά οργανωμένων συνόλων και φορέων τόσο από την Κύπρο όσο και από το εξωτερικό. Μια χαρά. Έτσι, ποιον είναι το πιο μεγάλο σας έργο που έχετε κάνει μέχρι στιγμή, η πιο μεγάλη σας δράση? Αυτή τη στιγμή, από το 2019, εφαρμόζουμε το έργο Keep Our Sand and Sea Plastic Free. Είναι ένα έργο που ξεκίνησε σε συνεργασία με το Twicare Foundation, όπου είναι και ο χρηματοδότης αυτής της ενέργειας και ξεκίνησε πιλωτικά στην επαρχία Αμοχώστου με στόχο να μειώσει την πλαστική ρύπανση στην τουριστική βιομηχανία της επαρχίας Αμοχώστου. Έπειτα από μια επιτυχημένη πορεία, παρόλες τις δυσκολίες του κορονοϊού, που κακά τα ψέματα ο κορονοϊός ήταν κάτι που έφερε πολλές δυσκολίες για όλους. Ναι, όχι μόνο στον επαγγελματικό τομέα και στην προσωπική μας ζωή. Πέρα από τις δυσκολίες του κορονοϊού, καταφέραμε να έχουμε μεγάλη επιτυχία, μεγάλων αντίκτυπων και να πετύχουμε την αλλαγή. Και έτσι από το 2000, από πέρσι το καλοκαίρι στην ουσία τον Ιούλιο, έχει γίνει επέκταση σε όλο το παραλιακό μέτωπο της Κύπρου, συνεχίζοντας τις δράσεις εννοείται στην επαρχία Αμοχώστου και επεκτάθηκε Λάρνακα, Λεμεσόν και Πάφο. Μια χαρά. Έχετε και κάποια άλλα project που κάνετε εκτός από αυτό? Ναι, κατά καιρούς υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα που ασχολείται ο οργανισμός, πολλά πετυχημένα προγράμματα, όπως η μείωση της σπατάλης τροφίμων στην τουριστική βιομηχανία. Ο κύριος άξονας που ασχολούμαστε είναι η τουριστική βιομηχανία, η εφαρμογή του Κυπριακού Προγεύματος που γίνεται σε συνεργασία με το Υφυπουργείο Τουρισμού και συνεχίζει να γίνεται. Και άλλα προγράμματα που στοχεύουν είτε στην ενημέρωση, στην ευαισθητοποίηση του κοινού, της τουριστικής βιομηχανίας. Ο μήνας Ιούλιος είναι ο μήνας Plastic Free. Για αυτόν τον σκοπό κάνετε κάποια εκδήλωση, κάνετε για ενημέρωση στον κόσμο για το πλαστικό? Πολύ σωστά το έχεις θέσει. Βρισκόμαστε στο μήνα όπου θέλουμε να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τον κάθε πολίτη, πέρα από τα οργανωμένα σύνολα, να αναλάβει την ατομική ευθύνη που έχει ο κάθε πολίτης και να βάλει το δικό του λιθαράκι για την αλλαγή, το δικό του λιθαράκι για μείωση της πλαστικής ρύπανσης. Μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ απλό, για παράδειγμα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό το πιο απλό που μπορούμε να κάνουμε. Να αποφύγουμε τη χρήση, την ανεξέλεκτη και τη σπατάλη χρήση των πλαστικών μπουκαγιών. Πώς θα το πετύχουμε? Με το να έχουμε μαζί μας, για παράδειγμα, ένα θέρμο νερού. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να ακούγεται έτσι λίγο
Μα τώρα πάλι φεύγω από το σπίτι, κουβαλώ χίλια πράγματα να πάω στη δουλειά ή να πάω σε μια έξοδο, οτιδήποτε, να κουβαλώ και έναν παγούρι. Ναι. Αλλά αν σκεφτούμε, ως νεαρή μαμά πρόσεξα ότι όταν βγαίνουμε έξω οι μαμάδες, ετοιμάζουμε τη τσάντα το παιδιό. Έχει δει αρκετά πράγματα. Ναι, αλλά πάντα φροντίζουμε να έχουμε μαζί μας το παγούρι για τα παιδιά. Ουκ αλλήμονον, να ξεχάσεις το παγούρι και να θέλει το παιδί νερό. Ναι, επομένως είναι κάτι που έτσι και αλλιώς το κάνουμε. Γιατί να μην το φροντίζουμε και για μας και για τον εαυτό μας και σιγά σιγά, ή γιατί να μην το συνεχίσουμε και να το χτίζουμε. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ θετικά. Όλα τα παιδιά θεωρούν αυτονόητο ότι φεύγοντας από το σπίτι θα έχουν μαζί τους το παγούρι. Αν προσέξουμε στα σχολεία, για παράδειγμα, η πλειοψηφία, να μην πω όλα τα παιδιά, η πλειοψηφία έχουν σίγουρα το παγούρι τους. Γιατί αυτό με την παρόδο του χρόνου να σταματά, γιατί να μην το συνεχίσουμε? Είναι μια πολύ απλή κίνηση. Μπορεί να γίνει συνήθεια. Μπορεί να γίνει συνήθεια. Και βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει να υπάρχει η συνέργεια από όλον τον κόσμο και από όλα τα σύνολα. Για παράδειγμα, αν εγώ φροντίζω και έχω μαζί μου το παγούρι μου, πρέπει, αν χρειαστώ νερό, να έχω πρόσβαση σε φιλτραρισμένο, εννοείται καλής ποιότητας, ποιοτικό νερό, είτε είμαι στο γραφείο, είτε είμαι στο πάρκο, σε ένα δημόσιο χώρο, είτε είμαι στην παραλία. Ναι. Όπως για παράδειγμα έχουμε φροντίσει εμείς και δημιουργήσαμε τις παραλίες χωρίς πλαστικό, που ακριβώς αυτόν το πράγμα στοχεύουν, να δίνουν πρακτικές λύσεις στον κάθε πολίτη. Δηλαδή να μην είμαστε εκεί δάσκαλοι έτσι αυστηροί και να λέμε μη. Δώσε μου λύση. Όταν μπω στην παραλία, για παράδειγμα, προφανώς χρειάζομαι νερό. Ναι. Είναι προτεραιότητα. Επομένως, εμείς δίνουμε λύσεις. Έχουμε τοποθετήσει ψύχτες νερού. Μέχρι στιγμής υπάρχουν 4 παραλίες στην Κύπρο, όπου εφαρμόζεται αυτή η πρωτοβουλία. Έχουμε τοποθετήσει ψύχτες νερού και πολύ ο κόσμος χρήσιμο, έχει... ειδικά τώρα το καλοκαίρι, να υπάρχει κρύο νερό, να μπορείς να πάρεις το παγουράκι σου και να μπορείς να το γεμώσεις. Ακριβώς. Και ο χρήστης έχει δωρεάν παγωμένο και φιλτραρισμένο νερό στην παραλία. Άρα είναι κάτι πολύ σημαντικό. Και πέρα από αυτόν έχουμε σημεία καπνιστών στις παραλίες χωρίς πλαστικών, έχουμε σημεία συλλογής των πλαστικών παιχνιδιών, έχουμε πολλές δράσεις που γίνονται για ενημέρωση και ευαισθητοποίηση και εμπλοκή του κόσμου. Ναι. Μια παραλία, για να θεωρείται plastic free, ποια κριτήρια πρέπει να καλύπτει για να γίνουν αυτές οι δραστηριότητες που αναφέρατε? Έχουμε έναν εγχειρίδιο που το ετοιμάσαμε πρόσφατα και όποιος δήμος ή κοινότητα ενδιαφέρεται να εφαρμόσει μια τέτοια παραλία, να έρχεται σε επαφή μαζί μας, ακολουθώντας κάποια πολύ βασικά βήματα. Το πιο σημαντικό είναι ότι εμείς είμαστε υποστηριχτές από την αρχή και παραμένουμε υποστηριχτές στη δημιουργία οποιασδήποτε παραλίας χωρίς πλαστικό, και οι απαραίτητες δράσεις είναι να υπάρχει ψύχτης νερού, να υπάρχει σημείο καπνιστό, μια σκέτα από τσίγαρα, ή να αναλάβουμε μια δράση για τη διαχείριση των αποτσίγαρων. Μια σκέτα από τσίγαρα είναι το κυριότερο πλαστικό απόρριμμα που συλλέγεται από όλες τις παραλίες σε παγκόσμιο επίπεδο. Και είναι τοξικό, είναι πλαστικό απόρριμμα, είναι τοξικό η επαφή του με το νερό και δημιουργεί τεράστια προβλήματα τόσο στη θαλάσσια ζωή όσο και στον άνθρωπο. Επομένως, είναι απαραίτητη η λύση και η δράση για μείωση των πλαστικών απορριμμάτων από τσιγάρο. Είτε αυτόν είναι με το να δημιουργηθούν σημεία καπνιστών, όπου συλλέγονται σε ένα σημείο, είτε ακόμη και η απαγόρευση του καπνίσματος σε κάποιες παραλίες. Ένας δήμος, για παράδειγμα, που συζητούμε τώρα να δημιουργήσουμε μια καινούργια παραλία, είπε ότι θα ήθελε να το εφαρμόσει και να το δοκιμάσει πιλωτικά, να δει αν δουλεύει ακόμη και αυτόν. Να απαγορεύεται τελείως το κάπνισμα σε συγκεκριμένη παραλία. Εμείς αφήνουμε τις δράσεις στη διακριτική ευχέρεια του κάθε δήμου ή της κάθε κοινότητας. Δεν επιβάλλουμε. Απλά έχουμε κάποια βασικά πράγματα σαν οδηγός που πρέπει να εφαρμόσουν. Να γίνεται, για παράδειγμα, 2 φορές το χρόνο, σε συνεργασία με εμάς βέβαια, μια εκστρατεία καθαριότητας όπου καταμετρούνται τα απορρίμματα από την παραλία. Ο λόγος αυτής της εκστρατείας είναι, πέρα από την ενημέρωση, την ευαισθητοποίηση του κοινού,
είναι για να δούμε τι αποτέλεσμα είχαν οι δράσεις μας και πόση επιτυχία είχαν οι δράσεις μας στην παραλία. Και αυτός είναι ένας καλός τρόπος να έχουμε κάποια αποτελέσματα αν μειώθηκε η πλαστική ρύπανση ή όχι. Μέχρι στιγμής έχετε δει θετικά αποτελέσματα? Μέχρι στιγμής είναι πολύ εθαρρυντικά τα αποτελέσματα. Γι' αυτό ξεκινήσαμε δειλά εν καιρών πανδημίας στην πρώτη μας παραλία τον Αύγουστο του 2021. Μέχρι στιγμής έχουμε καταφέρει να υλοποιήσουμε 4 παραλίες και είναι τόσο μεγάλο το ενδιαφέρον που σύντομα θα ανακοινωθούν ακόμη 3 παραλίες. Οκ, μια χαρά. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτά. Ναι. Αυτό με τους καπνιστές, η παραλία είναι ένας εξωτερικός χώρος, ίσως είναι σε λίγο επιβλητικό να το απαγορεύσεις τελείως το κάπνισμα. Όμως είναι καλά να υπάρχουν συγκεκριμένα δοχεία ή κάποιος τρόπος ούτως ώστε να μην πετάμε το τσιγάρο κάτω και να μολύνουμε. Αυτός είναι και ο δικός μας στόχος. Γι' αυτό δεν είπαμε να απαγορεύεται το κάπνισμα στην παραλία, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που θέλει να το δοκιμάσει έτσι και αλλιώς πιλωτικά η κοινότητα και εμείς είμαστε υποστηριχτές. Αλλά είναι πραγματικά στη διακριτική ευκαιρία της κάθε κοινότητας ποια δράση θα επιλέξει. Εμείς προτείνουμε πάρα πολλές δράσεις. Και πέρα από τις δράσεις που γίνονται στην παραλία, στόχος είναι η εμπλοκή και η ενημέρωση και των γειτονικών επιχειρήσεων. Εμείς δεν θέλουμε να πάμε και να είμαστε εμπόδιο για τις γειτονικές επιχειρήσεις. Τους θέλουμε σύμμαχους μας. Να είναι εκεί να πιστεύουν στην ιδέα και να θέλουν να είναι μέρος της λύσης και μέρος της αλλαγής. Να ενισχύσουν το έργο να ενισχύσουν το έργο μας. Για παράδειγμα, να είναι πρόθυμοι, αν ο επισκέπτης έχει μαζί του ένα ποτηράκι, είναι επαναχρησιμοποιήσιμο, να του προσφέρει εκεί στο ποτηράκι τον καφέ του ή το ρόφημα, παρά να δώσει ένα πλαστικό για την παραλία. Αυτό σημαίνει εμπλοκή, προϋποθέτει την ενεργή συμμετοχή και των γειτονικών επιχειρήσεων για να πετύχει αυτό το μέτρο, για παράδειγμα. Οι γειτονικές επιχειρήσεις έχουν δείξει το ενδιαφέρον τους σχετικά με αυτόν τον τομέα ή είναι συνήθως individuals ο κάθε ένας ξεχωριστά που δείχνει το ενδιαφέρον? Έχετε δει, ας πούμε, από οργανισμούς Έχουμε δει και με μεγάλη μου έκπληξη είχαμε συνεργασία με μία επιχείρηση που έχει καταφέρει πλέον να μειώσει απίστευτα το πλαστικό που χρησιμοποιεί εντός της επιχείρησης της και να μηδενίσει το πλαστικό που φεύγει από την επιχείρηση για να φτάσει στην παραλία. Και με ιδίων κόστος έχει επενδύσει ο επιχειρηματίας σε αυτήν την ιδέα. Και όταν ερώτησα στα πλαίσια της συζήτησης γιατί το κάνετε όλο αυτό, μου είπε εγώ βρίσκομαι καθημερινά ολόχρονα σε αυτήν την παραλία. Εγώ έχω ευθύνη να προστατεύσω αυτήν την παραλία. Πολύ για σωστό. να έρθει ο τουρίστας και ο πελάτης να επωφεληθεί και η επιχείρησή μου από τον τουρίστα που θα έρθει σε αυτήν την παραλία ή από τον τόπιον, οποιοσδήποτε επισκεφτεί την παραλία. Ναι. Άρα είναι έτσι λίγο αμφίδρομο και αν θέλουμε να έχουμε και τουρίστες αλλά και ντόπιους να πηγαίνουν σε καθαρές παραλίες, τότε πρέπει και εμείς οι ίδιοι και οι επιχειρηματίες να προστατεύσουμε αυτές τις παραλίες για να είναι αλυσίδωτα αυτά τα πράγματα. Ναι, όλα αλληλένδετα. Ακριβώς. Ωραία. Μια άλλη πρωτοβουλία που έχω δει είναι το Beachfluencer που έχετε. Έτσι, τώρα είμαστε σε μια κοινωνία που υπάρχουν influencers, οπότε γιατί όχι να μην υπάρχει και ο Beachfluencer? Πώς το έχετε έτσι σκεφτεί? Ακριβώς. Έχεις πιάσει το πώς το σκεφτήκαμε. Είναι ακριβώς αυτό. Θέλουμε να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι να είναι influencer για τη θετική αλλαγή, για τη μείωση της πλαστικής ρύπανσης, για τη μείωση των απορριμμάτων στις παραλίες και έτσι έχουμε δημιουργήσει την πρωτοβουλία Beachfluencer που στην ουσία είναι στηρίζεται πάλι στην ατομική ευθύνη του καθενός και ο κάθε Beachfluencer έχει υποχρέωση, εισαγωγικά υποχρέωση, κάθε φορά που επισκέφτεται την παραλία, που πάει έτσι και γιος για να κάνει τον μπάνιο του, να απολαύσει την παραλία, να μαζέψει και μερικά σκουπίδια από την παραλία. Και γιατί γίνεται αυτό? Στο δικό του χρόνο, με όποια συχνότητα θέλει και ποιος είναι αυτός ο στόχος? Έχει 2 στόχους. Πρώτον, αν εγώ κάθομαι στην παραλία και αφήσω τα σκουπίδια μου εκεί και εδώ κάποιον άλλο να τα μαζεύει, πολύ πιθανόν την επόμενη φορά που θα πάω στην παραλία να σκεφτώ αν θα αφήσω εκεί τα σκουπίδια μου ή όχι. Άρα να είναι και κάπως αποτρεπτικό για τον άλλον να αφήσει σκουπίδια. σκουπίδια. Και το άλλο που
αν καταφέρουμε αυτό, είναι ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία να τον επηρεάσουμε να μιμηθεί το παράδειγμα. Γιατί όχι να μην επηρεάσουμε κάποιους άλλους που είναι στην παραλία, είτε είναι beachfluencer είτε δεν είναι beachfluencer, να τους επηρεάσουμε να ακολουθήσουν αυτόν το παράδειγμα και να πάνε στην παραλία με τα παιδιά τους ή μεμονωμένα και να μαζέψουν τα δικά τους σκουπίδια, να μαζέψουν και μερικά σκουπίδια που άφησε ο γείτονας. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά τα σκουπίδια που φτάνουν στη θάλασσα μέσω της τροφικής αλυσίδας καταλήγουν και σε εμάς τους ίδιους τους ανθρώπους. Επηρεάζουν τη δική μας υγεία. Και διάφορες μελέτες έχουν δείξει ότι ο μέσος άνθρωπος σε παγκοσμίων επίπεδο καταναλώνει 5 γραμμάρια πλαστικών κάθε εβδομάδα. Δηλαδή 5 γραμμάρια είναι το μέγεθος μιας πλαστικής πιστωτικής κάρτας. Σκεφτείτε τι ποσότητα μπαίνει στον ανθρώπινο οργανισμό. Ναι. Εννοείται με τεράστιες επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία, γιατί το πλαστικό δεν είναι ένα φυσικό υλικό και τρώμε έναν τεχνητό υλικό. Και έχει τις δικές του επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία και αυτόν έρχεται μέσω και της τροφικής αλυσίδας. Άρα πέρα από τη θαλάσσια ζωή, όταν δεν αφήνω, δεν ρηπαίνω, μειώνω την πλαστική ρήπανση, κατ' επέκταση πέρα από τη θαλάσσια ζωή προστατεύω και την ανθρώπινη υγεία, τη δική μας ζωή. Ακριβώς. Άρα δεν υπάρχει κάποιον κριτήριο, δεν είναι όπως τους influencer, για παράδειγμα, που πρέπει να έχουν ένα αριθμό followers. Μπορεί ο καθένας να προσφέρει με αυτόν τον τρόπο. Το μόνο κριτήριο είναι να θέλει να είναι το θετικό παράδειγμα στην παραλία και να κάνει την αλλαγή. Και όταν, για να υπάρχει έτσι λίγο το σκεπτικό του influencer, όταν μαζεύει τα σκουπίδια, ζητούμε από τον κάθε beachfluencer να μας στείλει μερικές φωτογραφίες από το τι έχει μαζέψει, έτσι για να μπορούμε και εμείς να το χρησιμοποιήσουμε επικοινωνιακά για να επηρεάσουμε άλλους. Και εννοείται ότι στόχος είναι να επηρεαστεί, να το βάλει και στα δικά του social media. Κόσμος. Ακριβώς, για να επηρεάσει τους δικούς του φίλους. Και όποιος γίνει beachfluencer, που είναι δωρεάν να γίνει κάποιος beachfluencer, πολύ απλή διαδικασία. Συμπληρώνεις κάποια φόρμα. Ναι, υπάρχει μια στην ιστοσελίδα σας. Ακριβώς, είναι διαθέσιμη στην ιστοσελίδα του έργου, το Keep Our Sun and Sea Plastic Free, κάτω από το beachfluencer. Τότε εμείς του δίνουμε ένα πακέτο του beachfluencer, που είναι αυτό το μπλουζάκι, το καπέλο και το επαναχρησιμοποιεί. Keep Our Sun, Sea and Plastic Free, το καπέλο, έχουμε μπλουζάκι και ο θέρμος εδώ. Ακριβώς. Οπότε είναι ένα πλήρες πακέτο. Και όλο αυτό το κάνουμε, Keep Our Sun and Sea Plastic Free, because there is no planet B. Ακριβώς αυτό είναι το σλόγγαν μας και αυτό θέλουμε να τονίσουμε, ότι τώρα είναι η στιγμή να αναλάβουμε τη δράση μας, την ατομική μας ευθύνη και να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε σαν άτομο. Ας μην περιμένουμε πάντα από κάποιον άλλο να κάνει την αλλαγή, να σκηνούμε εμείς το παράδειγμα που θέλουμε, είτε για τα παιδιά μας, είτε για τους φίλους μας, είτε για τον οποιοδήποτε. Να γίνουμε εμείς η αλλαγή και το θετικό παράδειγμα που θέλουμε. Ναι, έτσι με αυτόν τον τρόπο ο καθένας μπορεί να επηρεάσει και μετά από κάποια χρόνια να έχει μειωθεί το πλαστικό και η χρήση του στην Κύπρο. Που είναι πολύ καλή πρωτοβουλία. Και το καπελάκι είναι, επειδή είναι και ο ήλιος τώρα, είναι ό,τι πρέπει το. Ναι, και τα χρώματα έχουν επιλεχθεί ώστε να είναι κατάλληλα για το καλοκαίρι, το ζεστό καλοκαίρι που έχουμε στην Κύπρο. Ναι. Μια χαρά. Εσείς πόσο οραματίζεστε την Κύπρο μετά από μερικά χρόνια κάνοντας αυτές τις δράσεις? Ποιο είναι το αντίκτυπο που πιστεύετε ότι θα έχει και πώς βλέπετε το μέλλον μετά από μερικά χρόνια? Εγώ πιστεύω ότι η Κύπρος, αν αναλάβουμε και συμμεριστούμε ο καθένας τη δική μας ευθύνη και δράσουμε συλλογικά, μπορεί να είναι το φωτεινό παράδειγμα για να ακολουθήσουν και άλλες χώρες αυτόν το παράδειγμα. Πραγματικά πιστεύω ότι μπορεί να πρωτοστατήσει η Κύπρος στη μείωση της πλαστικής ρύπανσης, μιας και είμαστε νησί, είναι ελεγχόμενες οι πηγές που έρχονται είτε του πλαστικού είτε οποιασδήποτε ύλη στην Κύπρο. Επομένως, μιας και είμαστε νησί, πραγματικά
πραγματικά πιστεύω ότι μπορούμε να γίνουμε το φωτεινό παράδειγμα για την αλλαγή. Ήδη αυτό το έργο ξεκίνησε πιλωτικά στην επαρχία Ναμοχώστου. Μετά κέρδισε το ενδιαφέρον και έγινε επέκταση σε όλο το παραλιακό μέτωπο της Κύπρου. Και τώρα υπάρχει το ενδιαφέρον να γίνει επέκταση και εκτός της Κύπρου. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο η ιδέα του Plastic Free Beach, της παραλίας χωρίς πλαστικών, ήδη έχει δείξει ενδιαφέρον ένα νησί στην Ελλάδα σχετικά με αυτήν την ιδέα. Δεν ξέρω αν θα προχωρήσει, αν θα εφαρμοστεί ή όχι, αλλά τουλάχιστον υπάρχει το ενδιαφέρον. Επομένως, μπορούμε να είμαστε ενός Κύπρος, να είμαστε οι ηγέτες αυτής της προσπάθειας και να κάνουμε την αλλαγή. Και αυτό που συνηθίζω να λέω συνήθως είναι ότι δεν υπάρχει ο δεκάλογος του καλού περιβαλλοντολόγου. Δεν είναι 10 tips που θα έρθω να σου πω αν τα κάνεις αυτά έσωσες τον πλανήτη. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να γίνουμε ενεργοί πολίτες και να σκεφτούμε κριτικά. Δηλαδή να σκεφτούμε ότι αν αντί να έχω μαζί μου το παγουρίνο μου, αγοράζω ανεξέλεκτα πλαστικά μπουκαλάκια, είτε δεν ανακυκλώνω είτε όχι, έχω το δικό μου αποτύπωμα, οικολογικό αποτύπωμα σε αυτό το περιβάλλον. Άρα η λύση το να έχω μαζί μου το παγουρί μπορεί να ακούγεται τόσο απλή, όμως συμβάλλει τόσο πολύ. Αν όλοι οι Κύπροι έχουν μαζί τους έναν παγουρί, σκεφτείτε τι τεράστια μείωση του πλαστικού θα γινόταν, του πλαστικού μπουκαλιού θα γινόταν σε μία μέρα και μόνο. Ναι. Μπορεί να μην υπάρχουν, ας πούμε, τα 10 tips. Είναι πράγματα μικρά που θα εντάσσεις στην καθημερινότητα σου για να βοηθήσεις σε αυτό. Παρ' όλα αυτά όμως, ποια άλλα θα ήταν σαν tips που θα δίνατε εκτός από το παγουράκι, έτσι, απλά για να αρχίσει ο κόσμος να σκέφτεται να βάζει στην καθημερινότητα του πράγματα. Έχουμε μερικά tips που απευθύνονται για τον κάθε άνθρωπο, για τον κάθε έναν από εμάς, όπως για παράδειγμα το να αποφεύγουμε το καλαμάκι. Πολλοί αστείευονται και λένε εντάξει, καταργήσαμε τα πλαστικά καλαμάκια, σώσαμε το περιβάλλον. Όχι, δεν είναι αυτή η λογική. Η λογική είναι το πλαστικό το καλαμάκι χρησιμοποιείται κατά μέσον όρο 1 λεπτό ή μερικά λεπτά μόνο και μένει στη γη. Τώρα έχει καταργηθεί, αλλά εννοούμενη στη γη για πάρα πολλά χρόνια. Επομένως, το σκεπτικό είναι μπορώ να το κάνω διαφορετικά. Μπορώ να χρησιμοποιήσω έναν εναλλακτικό προϊόν που είναι πιο φιλικό για το περιβάλλον. Ή ακόμη καλύτερα, μπορώ να μην το χρησιμοποιήσω καθόλου. Για παράδειγμα, στα πλαίσια του έργου έχουμε πάρα πολλές εκπαιδευτικές δραστηριότητες με παιδιά που μιλάμε για την πλαστική ρύπανση. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί τα παιδιά είναι πολύ ανοιχτόμυαλα σε σχέση με τους ενήλικες. Σκέφτονται έξω από το κουτί. Τώρα χτίζουν χαρακτήρα, οπότε ίσως είναι πιο καλοδεχούμενα στο να λάβουν μια πληροφορία. Και είναι πολύ πιο δεχτικοί και βρίσκουν πρακτικές λύσεις. Για παράδειγμα, όταν τους λέω τώρα που καταργήθηκε το πλαστικό καλαμάκι, τι κάνουμε, πώς θα πίνουμε το χυμό μας, για παράδειγμα. Πάρα πολλά παιδιά, σχεδόν σε κάθε συνάντηση, υπάρχουν παιδιά που μου λένε «Μα δεν χρειαζόμαι κανέναν καλαμάκι για να πιω το χυμό μου, μπορώ να πιω απευθείας από το ποτήρι». Ναι. Αυτό που είναι το αυτονόητο και το απλό για τα παιδιά, ίσως κάποιες φορές εμείς οι μεγάλοι θέλουμε υπενθύμηση για να κάνουμε το αυτονόητο, που είναι το πιο απλό, είτε αυτό απευθύνεται σε έναν άτομο, είτε ακόμη και στις τουριστικές επιχειρήσεις, που στα πλαίσια αυτού του έργου έχουμε πέρα από το 148 τουριστικές επιχειρήσεις σε όλη την Κύπρο. Πολλά δυνατός αριθμός. Ναι, και στόχος μας είναι οι 300 επιχειρήσεις μέχρι την ολοκλήρωση αυτού του έργου, που είναι τον Μάιο του 2025. Και αυτές οι επιχειρήσεις εφαρμόζουν τέτοιες πρακτικές λύσεις. Δηλαδή, μπορεί το πιο απλό, που έχει και ένα μικρό οικονομικό όφελος στην επιχείρηση, είναι να μην προσφέρεις κανέναν καλαμάκι, κανέναν είδος καλαμάκι στον πελάτη σου, εκτός αν το ζητήσει. Και εκτός αν είναι φραπέ, που συνέχεια να ακούω πώς θα πιω το φραπέ μου. Εντάξει, το φραπέ, αλλά αν εκεί δεν που είναι... δεν μπορείς να τα αποφύγεις, εντάξει. Ναι, όμως δεν είναι μόνο το φραπέ, είναι τα κοκτέιλ. Πλέον η τάση στην τουριστική βιομηχανία είναι το minimal. Δηλαδή για τα ποτά, τα αλκοολούχα, πολλές περιπτώσεις δεν χρειάζεσαι κανέναν καλαμάκι. Μπαίνεις απευθείας από το ποτήρι. Είναι το minimal. Η διακόσμηση είναι ελάχιστη. Είναι με φυσικά υλικά. Ναι. Επομένως και αυτές οι δράσεις μπορεί να ακούγονται μικρές, αλλά και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και η ενημέρωση και ο τουρίστας το δέχεται πάρα πολύ θετικά, αρκεί να τον ενημερώσεις. Ότι για παράδειγμα στον μπαρ έχουμε μια ενημερωτική πινακίδα που λένε εγώ δεν προσφέρω κανέναν καλαμάκι γιατί θέλω να συμβάλλω στη
μείωση του πλαστικού, οικολογικού, ναι. Όχι του πλαστικού πλέον, γιατί έχουμε ξεφύγει, του οικολογικού αποτυπώματος, και αν χρειάζεσαι ζήτα μου. Τόσο απλό, και είναι πολύ λίγοι οι πελάτες που μπαίνουν στη διαδικασία να ζητήσουν. Ναι. Αυτές είναι μικρές δράσεις. Η τσάντα, για παράδειγμα, στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Πλέον υπάρχει και η χρέωση, αλλά πλέον έχει γίνει μέρος της κουλτούρας μας και νομίζω ότι έτσι μπορούμε εύκολα να δεχτούμε διάφορες αλλαγές. Ή θα έχω μαζί μου μια επαναχρησιμοποιήσιμη τσάντα, ή αν είναι πολύ λίγα τα υλικά, μπορεί να μην χρειάζομαι και καμία τσάντα. Δηλαδή, γιατί πρέπει να πάω σε έναν κατάστημα με ρούχα, για παράδειγμα, και να έχω και μία τσάντα, ή στο φαρμακείο να πιάσω έναν κουτάκι που έχει ήδη τη συσκευασία του, και να πιάσω και μία μικρή τσάντα που μου είναι και αχρίαστη και απλά δημιουργώ έναν απόβλητο χωρίς λόγο. Μπορεί απλά να μην το χρειάζομαι. Αν πάω στο φαρμακείο, μπορεί να πιάσω αυτό που χρειάζομαι και να το βάλω απευθείας στη τσάντα. Παρόλο που προσφέρονται έτσι ακόμα οι τσάντες οι πλαστικές στα σούπερ μάρκετ, για παράδειγμα, με μια μικρή χρέωση, έχει πάρα πολύ κόσμο που πλέον έχει πάντα μες στο αυτοκίνητο του, για παράδειγμα, μια τσάντα πιο μεγάλη για το ψώνισμα. Ακριβώς. Και είναι γι' αυτό που πιστεύω ότι μπορούμε εύκολα με μικρές κινήσεις να κάνουμε την αλλαγή. Σιγά σιγά γίνονται μέρος της κουλτούρας μας αυτά. Σιγά σιγά η αλλαγή γίνεται μέρος της καθημερινότητάς μας. Απλά εκεί που να πάρω τη τσάντα μου για το σούπερ μάρκετ, να σκεφτώ να έχω και το παγούρι μου. Ή να σκεφτώ να έχω κάτι άλλο. Ή να σκεφτώ όταν πάω στην καφετέρια να πω θέλω ένα χυμό χωρίς καλαμάκι. Μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά είναι σημαντικό να αν εγώ το κάνω και παραγγείλω το χυμό μου χωρίς καλαμάκι, θα με ακούσει πολύ πιθανόν και ο άλλος και θα μιμηθεί το παράδειγμα μου. Ναι. Η επιχείρηση θα σκεφτεί, σήμερα είχα πελάτες που ήρθαν και ζητήσαν μου χωρίς καλαμάκι, άρα ίσως αυτό το απλό να μην χρειάζεται, να μην το προσφέρω πλέον. Ναι. Άρα ένας θέρμος, μια τσάντα, έναν καλαμάκι παίζουν μικρά πράγματα ρόλων στην καθημερινότητά μας. Είχες αναφέρει πριν κάποιες δραστηριότητες που γίνονται για καθαρισμό παραλίας, αναχρόνων ή 2 φορές το χρόνο. Ναι. Πώς τις προωθάτε, έρχεται ο κόσμος, πώς βλέπετε τη συγκεκριμένη? Αυτές οι δράσεις συνήθως γίνονται με οργανωμένα σύνολα. Είτε είναι ξενοδοχεία που ενδιαφέρονται και κάνουν τέτοιες δράσεις σε συνεργασία με σχολεία, για το προσωπικό τους και εννοείται σε συνεργασία με τον οργανισμό, είτε είναι καφετέριες, επιχειρήσεις ή ακόμη και δήμοι. Έχουμε πολλούς δήμους που είναι υποστηριχτές τέτοιων πρωτοβουλίων και εννοείται ότι ο κόσμος είναι ανοιχτές αυτές οι εκδηλώσεις και ο κόσμος έρχεται και ενημερώνεται μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης τόσο των δικών μας, τόσο του έργου, όσο του Κυπριακού Συνδέσμου Αειφόρου Τουρισμού, που είναι ο κύριος συνεργάτης ο κύριος εταίρος αυτού του προγράμματος, και όλων των εμπλεκόμενων. Αν είναι ξενοδοχείο, ενημερώνει για το ξενοδοχείο τους πελάτες του. Μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά μας έτυχε σε εξαιρετικές καθαριότητες να έρχονται τουρίστες να συμμετέχουν και να επενδύουν και να αφιερώνουν έναν πρωινό για να μαζέψουν σε μερικά σκουπίδια από την παραλία. Και όταν το βλέπεις αυτό, όταν έρχεται ο τουρίστας να καθαρίσει, είναι ένα κίνητρο ακόμα παραπάνω ότι εσύ που ζεις σε αυτήν τη χώρα. Ακριβώς. Κάτι. Ναι. Και πρόσφατα θα έχουμε σε μια παραλία χωρίς πλαστικό, στον κοινότητα Πύργου στη Λεμεσού, που είναι μπροστά από το ξενοδοχείο Σεντ Ραφαέλ, που αυτή τη στιγμή είναι παραλία χωρίς πλαστικό της Λεμεσού, της επαρχίας της Λεμεσού. Θα έχουμε και μια μεγάλη εκδήλωση με live link, με διάφορους διαγωνισμούς, όπου θα καλούμε τον κόσμο να έρθει, να συμμετέχει στους διαγωνισμούς, να ενημερωθεί τι είναι αυτή η παραλία, να ενημερωθεί πώς μπορεί να συμβάλλει σε εναλλαγή που έχουμε να αναφέρει μέσω μικρών δράσεων. Αυτή η εκδήλωση θα είναι 23 Ιουλίου. 23 Ιουλίου. Τι ώρα? Ναι, ημέρα Κυριακή, είναι το πρωί που θα γίνει, στις 10 το πρωί. Και αυτό ακριβώς είναι ένα παράδειγμα πάλι, πώς εμπλέκουμε την τοπική κοινότητα, πώς εμπλέκουμε τον κόσμο της παραλίας, πώς εμπλέκουμε την τουριστική επιχείρηση που βρίσκεται στην παραλία για να πετύχει την αλλαγή. Και να πω ότι αυτή η παραλία
είχαμε πάρα πολλά εμπόδια μέχρι να καταφέρουμε να την υλοποιήσουμε, όμως καταφέραμε και τα επιλύσαμε όλα τα εμπόδια γιατί είχαμε τη στήριξη της γειτονικής επιχειρήσης. Μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ απλό, αλλά τα πρακτικά εμπόδια χρειάζεται στήριξη ατόμων που είναι επιτόπου για να τα λύσεις. Ναι. Τι εμπόδια μπορεί να αντιμετωπίσετε για να κάνετε μια παραλία plastic free, για παράδειγμα? Για παράδειγμα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ένα εμπόδιο ήταν η πρόσβαση σε νερό. Στην παραλία, κανονικά την πρόσβαση σε νερό μας την παρέχει εκάστοτε δήμος ή κοινότητα που γίνεται η παραλία. Στη συγκεκριμένη παραλία δεν είχε κοντά πρόσβαση σε νερό από την κοινότητα του πύργου Λεμεσούς. Επομένως, το ξενοδοχείο προσφέρθηκε να μας δώσει αυτόν την παροχή στο πόσιμο νερό. Ναι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί σκεφτείτε πώς θα είχαμε ένα ψύχτη νερού στην παραλία χωρίς νερό. Ναι. Επομένως, αυτό είναι προτεραιότητα. Να έχουμε τις γειτονικές επιχειρήσεις να συμμετέχουν, να συμβάλλουν και να στηρίζουν αυτές τις δράσεις. Ναι, είναι σημαντικό γιατί ίσως μπορεί να έχουν ακόμα περισσότερη δύναμη από κάθε έναν άτομο που θα συμβάλλει στη δράση και σίγουρα επηρεάζουν ακόμα πιο πολύ κόσμο στο να γίνει αυτό. Κάτι άλλο που θέλω να ρωτήσω είναι, υπάρχει το Beachfluencer, υπάρχει και για την επιχείρηση, δηλαδή μια επιχείρηση να θεωρηθεί Beachfluencer ή πρέπει να είναι έναν άτομο από μόνον του? Ωραία. Να πω καταρχήν ότι το Beachfluencer είναι υπό την αιγίδα του Υφυπουργείου Τουρισμού και του Γραφείου της Επιτρόπου Περιβάλλοντος και η Επίτροπος Περιβάλλοντος είναι η πρέσβυρα αυτής της πρωτοβουλίας και μπορούν να είναι είτε άτομα που να ενδιαφερθούν για να γραφτούν μεμονωμένα ή και επιχειρήσεις. Έχουμε επιχειρήσεις οι οποίες ενδιαφέρονται να κάνουν Beachfluencer στους εργαζόμενους τους. Και επενδύουν να αγοράσουν το πακέτο για τους εργαζόμενους τους. Για τις επιχειρήσεις και τα οργανωμένα σύνολα συνήθως χρειαζόμαστε και την οικονομική υποστήριξη, μιας και μιλάμε για μεγάλους αριθμούς. Ενώ αν είναι από μόνο του έναν άτομο, θα τα στείλετε, Ναι, φροντίζουμε να εξασφαλίζουμε όσον το δυνατόν μπορούμε την οικονομική στήριξη που χρειάζεται για την παραγωγή των υλικών. Για τα καπέλα, τα μπλουζάκια, το θέρμο και όλων των υλικών που δίνουμε στον Beachfluencer. Όμως οι επιχειρήσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι και δίνουν και στηρίζουν έμπρακτα αυτή την πρωτοβουλία και δίνουν και το καλό παράδειγμα στους εργαζόμενους τους και είναι και μια ευκαιρία για bonding, για να συνδεθούν οι εργαζόμενοι. Κάνουν κάτι διαφορετικό εκτός του γραφείου, εκτός της επιχείρησης, σε μια παραλία και δίνουν και το καλό παράδειγμα για όλους τους υπόλοιπους που τους παρακολουθούν. Ναι, και συνεισφέρουν σε μια έτσι πιο καλή Κύπρο. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Έχετε κάτι άλλο που θα θέλατε να προσθέσετε σχετικά με τις δράσεις σας ή για το τι θα θέλατε να πείτε στον κόσμο? Μιας και βρισκόμαστε στον Ιούλιο, που είναι ο μήνας μείωσης της πλαστικής ρύπανσης, έχω να πω ότι να σκεφτείτε ο καθένας, να απευθυνθώ στον κόσμο, ότι ο καθένας να σκεφτεί τη δική του ευθύνη. Αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι ας μην σκεφτόμαστε, μα θα λύσει τώρα το πρόβλημα να μην χρησιμοποιήσω έναν καλαμάκι, θα λύσει το πρόβλημα να έχω το παγούρι μου, θα λύσει το πρόβλημα να πάρω τη τσάντα μου. Ναι, μπορεί μία τσάντα να μην κάνει την αλλαγή, αλλά αν όλοι κάνουμε αυτό το πράγμα, είμαι σίγουρη ότι η αλλαγή είναι μπροστά και να σκεφτόμαστε ότι πολλές φορές πρέπει να παραδειγματιζόμαστε από τα ίδια μας τα παιδιά, γιατί αυτά είναι πολύ πιο ανοιχτόμυαλα και πιο μπροστά από εμάς. Ναι. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ενημερωτικά όλα όσα είχαμε πει σήμερα. Ο κόσμος θα ενημερωθεί και για τα δύο σας προγράμματα που έχετε. Οπότε όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας, να γίνει Beachfluencer, να συνεισφέρει με τον τρόπο του στο έργο σας και σε μια πιο βιώσιμη Κύπρο. Ακριβώς. Να μας παρακολουθεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που έχουμε, το Keep Our Sun and Sea Plastic Free. Έχουμε και Facebook και Instagram και από εκεί μπορεί να ενημερώνετε απόλυτα για όλες τις δράσεις μας. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα ακόμη επεισόδιο έχει φτάσει στο τέλος του. Για περισσότερα επεισόδια μπορείτε να κάνετε subscribe στο YouTube channel μας Social Cuts by Social Way, να μας βρείτε στα social media της Social Way, καθώς και στα podcast directories. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο Success Story.